πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο. Επιθυμητή η γονική συνένεση. Έλα, Κώστα. Έλα, έλα. Ναι, η Ντόρα είμαι, η Ντόρα. Να σου πω, θα αργήσω λίγο να έρθω γιατί κάνω μια απογραφή. Ναι, εδώ στο βιβλιοπωλείο. Δεν μου λες, τα πράγματα τα πήρες από το σούπερ μάρκετ. Τα πήρα, βρε αγάπη μου. Με έχεις ρωτήσει 3 φορές μέχρι τώρα. Γιατί είσαι τόσο αγχωμένη? Γιατί αύριο έρχεται η Μπουμπουλίνα και πρέπει να είναι όλα τέλεια. Έτσι και γίνει κανένα λάθος, τη βάψαμε, ρε Κώστα. Όλα καλά θα πάνε. Μην ανησυχείς. Αλήθεια, γιατί θέλει να μείνει σε ξενοδοχείο και δεν έρχεται να μείνει σπίτι μας? Μετά από τόσους τσακωμούς που είχα κάνει μαζί της, να καταδεχτεί τώρα να πέσει στην ανάγκη μου. Χα, σίγα. Μα καλά, εσείς υποτίθεται ότι τα είχατε βρει και ήταν όλα καλά. Δεν κατάλαβες. Μια προσπάθεια κάνουμε να τα ξαναβρούμε. Δεν θα βγούμε να παρουσιάσουμε και το ελληνικό δελτίο του Αντένα παρέα. Εγώ πάντως σε μια φωτογραφία που την είδα, εξόψεως μια ήσυχη γυναικούλα μου φάνηκε. Η Μπουμπουλίνα. Δεν την έχεις γνωρίσει, γι' αυτό μιλάς. Η Μπουμπουλίνα είναι παιδί του Πολυτεχνείου. Γι' αυτό και θεωρεί σωστή μόνο την επανάσταση της δικής της γενιάς. Για τη δική μου επανάσταση, που παράτησα τη σχολή, ασχολήθηκα με το εμπόριο και συγκατοικώ με έναν άντρα που δεν έχει γνωρίσει ποτέ της, ούτε να ακούσει. Έλα, έλα, καλά, εντάξει, μην τα θυμάσαι όλα αυτά. Αυτά ανήκουν στο παρελθόν. Να δεις που όλα θα πάνε καλά. Μακάρι. Δεν μου λες κάτι άλλο? Να σε περιμένω το βράδυ. Όχι, όχι, δεν χρειάζεται. Πες για ύπνο, εσύ. Πες για ύπνο. Εγώ όμως θέλω να σε περιμένω. Να σβήσω τα φώτα, να ανάψω κεριά. Όχι, ρε πούστη μου πάλι. Μου ύψες. Η σκέψη σου και μόνο με εξητάρει. Αν δεν σε εξητάρει η σκέψη μου, Κωστάκη, η δουλειά σου σε εξητάρει. Γιατί μου το παίζεις δύσκολο? Αφού το ξέρω ότι δεν μπορείς να αντισταθείς στη σεξουαλικότητά μου. Τελικά, από τότε που έκανες μετάγγιση το αίμα του φίλου σου, έχεις πάρει πολύ από την αυτοπεποίθησή του. Γιατί το λες αυτό? Και πριν τη μετάγγιση, καμία θηλυκή ύπαρξη δεν μπορούσε να μου αντισταθεί. Αυτό είναι αλήθεια. Η μόνη θηλυκή ύπαρξη που αρνείται πεισματικά να σε πλησιάσει είναι η ευφυΐα. Τίποτα, τίποτα, μωρό. Ανυπομονώ, λέω, να με σφίξεις την αγκαλιά σου. Ανυπομονώ. Ήμουν καλή και όμορφη, μα τραβανή λιγάκι. Τον άντρα μου τον έτρωγε για τον κάθε πουτανάκι. Γι' αυτό και πλέον άλλαξε και ας φαίνεται αστείο. Τα κάνω και το χαίρομαι όλα μετά τις δύο. Πότε ασχολιόμουν, είχα και μια γυναίκα. Μα μια νοσίδα γνώρισα που έκανε για 10. Βγήκα γουλίκια σπήγαινα για το μαλλί μαζί της. Αφού καράβια στη στεριά έσαινε τον ηνίκης. Ψυχαναλύσεις, βόλικες, πολλές οι συνεδρίες. Και ποικιλία αρκετή έχουν οι ιστορίες. Κυρίως ένα όμως κοινό παντού θα συναντήσω. Διαστροφή και πίδημα και κέρα το αποπίσω. Διαστροφή και πίδημα και κέρα το αποπίσω. Όλοι ασχολούνται με αυτό, εγώ δεν θα υστερήσω. Διαστροφή και πίδημα, πάμε ξανά και πάλι. Το σεξ ούτε με χείριση δεν βγαίνει από το κεφάλι. Ο άντρας μου είναι καλός, μου πέσει στο κρεβάτι. Ούτε μου ρίχνει μια ματιά και μου γυρνάει την πλάτη. Μα εγώ πολύ τον αγαπώ και ας πέρασαν τα χρόνια. Στον κερατά τηλεφωνώ πρωτού πάω για ψώνια. Του φίλου μου η γκόμενα ήταν καλό νινάκι. Και η δικιά μου άρεσε πολύ στο φιλαράκι. Γι' αυτό και εγώ του πρότεινα αυτό που κάνουν όλοι. Και έτσι άλλαξε πολλές και έγινε βραχιόλι. Ψυχίατρο επισκέφτηκα για να το ξεπεράσω. Κι αυτό
τόση πετανεύρα μου πρέπει να ξεκουράσω. Μα με όλα αυτά που άκουσα εγώ πως να ηρεμήσω. Διαστροφή και πίδημα και κέρα το από πίσω. Διαστροφή και πίδημα και κέρα το από πίσω. Όλοι ασχολούνται με αυτό, εγώ δεν θα υστερήσω. Διαστροφή και πίδημα, πάμε ξανά κεφάλι. Το σεξ και με χείριση δεν βγαίνει από το κεφάλι. Διαστροφή επίδημα και κέρατο από πίσω. Όλοι ασχολούνται με αυτό, εγώ δεν θα υστερήσω. Διαστροφή επίδημα, πάμε ξανά και πάλι. Το σεξ και με χείριση δεν βγαίνει από το κεφάλι. Εσύ, τι ψάχνεις στην τουλάπα μου? Τα διαφυγόντα κέρδη του δημοσίου για να κλείσω το έλλειμμα και να καταθέσω τον προϋπολογισμό. Τι ψάχνω, Χριστιανέ μου, στην τουλάπα? Τις πιτζάμες μου ψάχνω. Στο σπίτι μου. Μόνο σπίτι σου είναι. Εγώ που μένω? Εμένα ρωτάς? Κώστα, είσαι καλά? Εγώ καλά είμαι, για σένα δεν ξέρω. Αν δεν που είσαι καλά, πιέμαι εγώ. Ποια είσαι εσύ? Πιέμαι εγώ. Ποια είσαι εσύ? Τώρα, Ντόρα, ποια Ντόρα? Η Ντόρα η κοπέλα σου, είμαστε ζευγάρι 2 χρόνια τώρα, προσπάθησε να θυμηθείς. Τώρα, α, θυμήθηκα. Δόξα τω Θεώ, στιγμιαία ήταν η διάληψη. Η Ντόρα Μπακογιάννη. Έλα, τα έχω εγώ με την Ντόρα Μπακογιάννη. Όχι, με τον Δημήτρη Αβραμόπουλο. Γιατί βρε Κώστα μου, γιατί βρε αγάπη μου, δεν παίρνεις τα χάπια σου και με στεναχωρείς? Καταραμένο τροχαίο. Συγγνώμη, δε σπινείς. Αν ήξερα ότι θα σας στεναχωρούσα τόσο πολύ που δεν σας θυμάμαι. Όχι ρε γαμώ το νυχτιάτικα, και αύριο το πρωί έρχεται η μάνα μου και πώς θα σε παρουσιάσω σε τέτοια χάλια βρε. Γιατί, τι έχω? Μια χαρά κόκκιλες είμαι. Η μνήμη φεύγει, αλλά η βλακία, βλακία. Στο κάτω-κάτω! Εμένα με ρώτησες άμα θέλω να την γνωρίσω! Σε ρώτησα, αλλά το θυμάσαι! Είσαι μεθυσμένος. Ήπιες αλκοόλ, εδώ παίρνεις κάποια, μη μου το αρνηθείς! Δεν θυμάμαι! Όχι που θα το παραδεχόσουν! Τι λέω! Πες εκοιμήσου μας και συνέλθεις αύριο και γλιτώσω το κεφαλικό! Βρωμοκοπάει ουίσκι. Αν του ρίξει σπίρτο έτσι όπως είναι, σίγουρα θα λαμπαδιάσει. Σαν πως να το κάνω εγώ και να πω ότι κοιμήθηκε με αναμένο τσιγάρο. Έτσι κι αλλιώς, το κάψιμο δεν το γλιτώνουν. Ή αυτός θα καεί απόψε, ή εγώ αύριο. Είμαι σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης, μέσα σε μια φάση τραγική. Είμαι σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης και η σωτηρία μου είσαι εσύ. Είμαι σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης, μέσα σε μια φάση τραγική. Είμαι σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης και η σωτηρία μου είσαι εσύ. Αγωνία μου κι εσύ στο γύρο του θανάτου κάνει ακόμα πιο σκληρή τη νύχτα του Σαββάτου.
κατάσταση εκτάκτου ανάγκης, μέσα σε μια φάση τραγική. Είμαι σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης και η σωτηρία μου είσαι εσύ. Είμαι σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης, μέσα σε μια φάση τραγική. Είμαι σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης και η σωτηρία μου είσαι εσύ. Φοβόρα, λάθος κάνετε. Ε, Φοβόρα. Μαμά, εσύ, ήρθες κιόλας. Πού να έρθεις, όχι, όχι, δεν είμαι σπίτι. Ούτε στο μαγαζί, δεν, όχι. Έχω αφήσει την κοπέλα, ναι, ναι. Στους δρόμους για δουλειές είμαι. Εσύ πού είσαι? Λοιπόν, κοίτα, εκεί κοντά έχει ένα καφέ. Λοιπόν, τα λέμε εκεί σε μια ώρα, ναι. Έλα, γεια. Και είπα, μια που κατεβαίνει ο ξαδερφός μου στον κράτη για ψώνια, να έρθω κι εγώ μαζί του, να μην ταλαιπωρηθώ με το κτέλ. Δηλαδή, αν κατάλαβα καλά, είσαι από χτες στην Αθήνα. Ναι, και βρήκαμε και εύκολα δωμάτιο και μετά είπα να έρθω να σας βρω. Πού να έρθεις να με βρεις, στο σπίτι? Γιατί δεν ράφτηκες, παιδί μου. Εγώ δεν είμαι καμιά ξένη, ούτε και παρεξήγω. Μια έκπληξη θέλω να σας κάνω. Ποιος έκανε έκπληξη σε ποιον, δεν ξέρω. Αλλά έκανα λάθος στον όροφο της πολυκατοικίας. Και εκείνος ο ανώμαλος. Ποιος ήρθε? Εσείς μένετε στο πρώτο, σωστά? Ναι. Εγώ μάλλον έκανα λάθος και ανέβηκα στο δεύτερο. Βγαίνω από το ασανσέρ και πλησιάζω προς την πόρτα του διαμερίσματος. Ήταν μισάνυχτη. Οπα! Χτυπάω το κουδούνι και ακούω μια φωνή να μου λέει «Περάστε!». Μπαίνω στο διαμέρισμα, βλέπω φώτα σβηστά, κεριά αναμένα, παραξενεύτηκα. Ξαφνικά νιώθω κάποιον να με αρπάζει από πίσω και να με προσπαθεύει. Τι με πιωμένε, θα σε σκίσω! Όπως καταλαβαίνεις, του δώσα μια αγωνιά και έφυγα τρέχοντας. Ούτε που μου πήγε το μυαλό μέσα στην ταραχή μου να κατέβω σε εσάς. Αυτός. Αυτός ο ανώμαλος από πάνω είναι. Σ' όποια βρει, την πέφτει. Το παίζει και μοιραίος εραστής. Και άμα τον δεις... Τον είδα. Τι είπατε, μητέρα? Τον είδα. Ένας αδύνατος, ψηλός, καστανός, ξυρισμένος. Κι εγώ τι λέω, ένας ψηλός, αδύνατος, καστανός, ξυρισμένος. Αυτός ο χάλιας. Όχι και χάλιας. Καλούτσικος ήταν. Βέβαια φαντάζομαι ο δικός σου. Λοιπόν, ξέρεις τι λέω, να περάσω να σε πάρω από το ξενοδοχείο το μεσημέρι, να πάμε κάπου έξω για φαγητό. Μα να μην δω το παιδί που ζείτε μαζί. Σήμερα. Δεν μπορεί. Έχει πολλή δουλειά και δεν προλαβαίνει. Α, δεν ακούω τίποτα. Σήμερα κιόλας το μεσημέρι θα έρθω για φαγητό να γνωρίσω και το γαμπρό μου. Τελεία και παύλα. Παύλα. Αυτό δεν είναι παύλα. Αυτό είναι πλάκα. Και μάλιστα τα φόπλακα. Έλα βρε Γιωργάκη μου. Όταν έλεγα ότι ο από πάνω είναι ανώμαλος, δεν το εννοούσα. Και δεν μιλούσα για σένα. Για το δικό μου μιλούσα, που πήγε και την έπεσε στη μάνα μου. Όχι τώρα παίζουμε μεταξύ μας, βρε Γιώργο. Είναι η μάνα μου γυναίκα για να της την πέσει κανείς. Έλα, βρε Γιωργάκη μου. Είσαι πολύ θυμωμένος τώρα, Δεν με νοιάζει, μωρή κατέ, που με πες ανώμαλο, αλλά και αστιμωμούρη. Πανικοβλήθηκα όταν κατάλαβα την πλακία πήγε και έκανε ο άλλος. Έλα, βρε Γιωργάκη μου. Τέλος πάντων, έχει χάρη που είσαι στην Ελλάδα μου τόσα χρόνια και μου συμπαραστάθηκες όταν με παράτησε ο Βαγγέλης. Αν όσο για το άλλο, εγώ δεν το κάνω. Και ποιον θα παρουσιάζω, βρε, εγώ για σύντροφό μου, αν όχι εσένα? Πρόβλημά σου. Γιώργο, αν δεν με βοηθήσεις να το ξέρεις, εγώ θα πέσω από το μπαλκόνι. Στον πρώτο μένεις. Το πολύ πολύ να σπάσεις κανένα πόδι. Τότε κι εγώ θα ανοίξω τον γκάζι στο σπίτι και θα το εισπνεύσω μέχρι να πεθάνω. Άραγε θυμήθηκε να αλλάξει την ποτήλια ο άχρηστος. Ευχαριστώ. Ήρθατε να με μυρολογήσετε? Όχι, για τα παρατράγουδα της Ανίτας ήρθα. Γιαγιά, γιατί βγαίνεις στο δωμάτιό σου?
Και γιατί παίρνει τα πράγματα από το εργαστήριό μου? Τι γίνεται εδώ, ρε παιδιά? Αυτή είναι η γιαγιά μου με τη μαλάκιση που σου είχα πει. Και αυτό εδώ, μαζί με πολλά άλλα βέβαια, είναι για το γραίο που φτιάχνω για το Μουσείο Μοντέρνας Τέχνης με θέμα γκαζάκια και κρίξεις. Έλα, γιαγιά, πήγαινε να δεις τον αυτιά. Θα αυξήσει πάλι τις συντάξεις. Που τη φόρτωση μάλλον να πάει εκδρομή με γκρου. Ωραίο θέμα. Τρομοκρατικό. Λοιπόν, στο θέμα μας τώρα. Μια βοήθεια ζητώ, please. Με τίποτα. Α, δεν σου είπα. Σήμερα ήρθε από το μαγαζί ο Εμίλιος Χιλάκης. Μου παρήγγειλε κάτι βιβλία και μου άφησε και το τηλέφωνό του. Πρέπει να ξυριστώ για να είμαι πιο ωραίο στη μανούλα. Όχι, ας το καλώς είσαι. Ξεγελάς περισσότερους έτσι. Καλά, συγγνώμη τώρα. Δεν μου λες, τον άλλον τι θα το κάνουμε? Κάτι έχω στο μυαλό μου. Κάτσε να σου πω. Άκουσέ με. Καταρχάς, θα φαίνεται πιο πιστικό. Και κατά δεύτερον, θα τον έχουμε υπό τον έλεγχό μας. Μην βγει στους δρόμους και τον ψάχνει, Νικολούλη. Λες, ε. Πού είναι τώρα? Κάτω είναι και κοιμά. Μετά από τόσο που πήγε και ήρθε, ο άχρηστος. Λοιπόν, θα πάρει να τον βρεις και θα του τα πεις όπως ακριβώς τα είπα. Παρακιά μου, τον κρεμάνε το μαλάτα! Κώστα! Ποια είσαι εσύ? Και πάλι προσαράξαμε και έγειρε το πλοίο. Πρέπει να προλάβω το γρηγόρο στην εκκλησία. Η Παναγιώτα πού πήγε? Αυτά έγιναν πριν 5 χρόνια. Χαλάρωσε. 5 χρόνια. Και ο Γρηγόρης, η Νίκη! Αφού δεν τη γλιτώνουμε, δώσε βάση. Τίτλοι παρακαλώ. Σου, γαμπρός ήταν ντυμένος και τα σκαλιά της εκκλησιάς ανέβαινε χεσμένος, εσύ τροχαίο έπαθες και έπεσε σε κόμμα. Και αυτός κάει και η γούνα του και τη φυσάει ακόμα. Και τώρα πού είναι? Αφού αίμα σου έδωσε για να τη σκαπουλάρεις, καθώς τον μπούλο κόντευες από τη ζωή να πάρεις, στην Κρήτη με τη φαμελιά έφυγε για να ζήσει. Στον Ζωνιανόν τα χώματα καλλιέργειες να αρχίσει. Η Παναγιώτα! Α, η Παναγιώτα γνώρισε μετά την Κατερίνα και ζευγαράκι γίνανε και την περνάνε φίνα και μαγαζί ανοίξανε το άλλο μου μισό. Πού, στο ψηρί? Όχι καλέ, φύγαν αυτές, πήγανε ερεσό. Μα ποιος τις γράφει αυτές τις αηδίες, ο Κουφόγλου? Και εσύ τι ρόλο παίζεις? Το πρωταγωνιστικό. Τι θα έπαιζες, ψωνάρα? Ενώ ποια είσαι εσύ? Στο σπίτι σαν σε φέρανε, τα είχες λίγο χαμένα. Και τα κορίτσια φώναξαν να έρθες πεσμένα. Τα κορίτσια, θες να πεις πως είσαι κι εσύ? Γιατί υπάρχει κανένα πρόβλημα? Όχι, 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 πως το βαλεί μόνο ένα. Τέλος πάντων συνεχίζω. Και τα κορίτσια φώναξαν να έρθω εσπευσμένα. Το ξανάπες αυτό. Για να δέσω το στίχο. Τους λέω. Την αποκλειστική, να ξέρετε, δεν κάνω. Και τότε εσύ αποκρίθηκες, αν φύγεις θα πεθάνω. Μου έταξες αν μείνω εδώ, τα πάντα να μου δώσεις. Και να, τώρα ήρθε η ώρα σου να μου το ξεπληρώσεις. Ορίστε, θες να μου πεις κάτι? Ρίξε τίτλους! Προσπαθώ να σου πω ότι πρέπει να σηκωθείς, να ετοιμαστείς, γιατί έχουμε πολλά να κάνουμε και δεν προλαβαίνουμε. Στάσου, γιατί εσύ ωραία τα λες, αλλά εγώ δεν θυμάμαι τίποτα. Και πού ξέρω εγώ ότι εσύ λες την αλήθεια? Μη με νευριάζεις ρε αδερφάκι μου, γιατί θα τα πάρω στο κρανίο και θα γίνει της πόπης εδώ μέσα. Μα δεν είναι αλήθεια, πώς θα ξέρω εγώ όλα αυτά, Καλά. Αλλά εγώ γιατί να σε βοηθήσω?
Γιατί τόσο καιρό σε περιποιούμε, σε φροντίζω και γιατί εσύ ένας τόσο καλός και ευαίσθητος άνθρωπος δεν θα αρνηθείς τη βοήθειά σου σε μία γυναίκα. Θα την αρνηθείς ρε! Όχι, όχι, εντάξει, εντάξει, εντάξει. Αλλά κάτσε πρώτα να ακούσουμε τι ακριβώς θέλεις να κάνω. Λοιπόν, άκου. It's time to play the music. It's time to light the light. It's time to meet the Muppet on the Muppet Show tonight. It's time to play the music. It's time to play the fight. It's time to play the fight. Κατάλαβα καλά. Εσύ είσαι λεσβία. Η μάνα σου δεν το ξέρει. Την έχεις παραμυθιάσει ότι τα έχεις με έναν ανύπαρκτο τύπο και τώρα στείνεις ένα ολόκληρο θέατρο με τον ένικο του οπαπάδου διαμερίσματος για να μην σε πάρει καμπάνι. Σωστά! Και εγώ τι θες να κάνω σε όλο αυτό το πανηγύρι? Η μάνα του αγοριού! Την ποια? Την πεθερά μου και συμπεθέρα της μάνας μου. Θένα. Μην ξεχάσεις ότι του έχω πει πως είναι λεσβία. Ναι, ναι, εντάξει. Αν τον δεις να αντιδρά αρνητικά, πανικόβαλέ τον. Να τον πανικοβάλω, πως καλέ? Ξέρω κι εγώ. Πες του πόσο καιρό έχεις να πας με γυναίκα. Σκάσε, συνέρχεται. Τώρα! Ορίστε! Πες μου πως δεν είναι αλήθεια! Πες μου ότι δεν το εννοείς! Φυσικά και το εννοώ! Και όχι μόνο το εννοώ, αλλά πρέπει και να το κάνεις! Και θα ξεφτυλιστώ εγώ για την πάρτι σου! Έβγαλες και μουσι! Γυναίκα σε άφησα! Νίκο Σεριανόπουλο, σε βρίσκω. Πού κοιτάς καλέ από εκεί, από εδώ είμαι. Το μπουλντόκ ποιος είναι? Βρε, δεν βγάζει τα φρύδια σου, θα μου πεις σε μπουλντόκ, τσόλι, τσόλι. Καλέ, αυτό είναι τσιουάουα. Την επόμενη φορά. Είναι ματζάκ, Τζόρτζ. Λοιπόν, τι λες τελικά, θα μας βοηθήσεις. Και πώς θα κάνω εγώ τη γυναίκα, ρε παιδιά? Αυτό, ας το πάνω μου, αγάπη μου. Θα σε κάνω εγώ θεά. Πολύ το φοβάμαι το. Θεά! Κι ούτε στον εχθρό μου να μην τύχει, να έχει τέτοια τύχη. Και μια αγάπη σαν και τη δική σου κι άλλο να πετύχει. Κι ούτε στον εχθρό μου να μην τύχει, να έχει τέτοια τύχη. Και μια αγάπη σαν και τη δική σου κι άλλο να πετύχει. Θα μου πάρει από μια εβδομάδα μέχρι ένα μήνα να χαθώ και εσύ να με γυρεύεις μέχρι και στην Κίνα. Στον εχθρό μου να μην τύχει, να έχει τέτοια τύχη. Και μια αγάπη σαν και τη δική σου κι άλλο να πετύχει. Θα μου πάρει από μια εβδομάδα μέχρι ένα μήνα να χαθώ και εσύ να με γυρεύεις μέχρι και στην Κίνα. Βγες! Όχι! Βγες! Όχι! Βγες! Γιατί αν δεν βγεις θα στείλω τον Γιώργο μέσα. Στείλ τον! Εξάρου και αν βγω έτσι έξω, πάλι ξύλο θα φάω! Μα δεν θα τον στείλω για να σε δείρει! Γέλο, γέλο! Καλά, όπως υποσχέθηκα, σε έκανα θεά! Ναι, τι να σου πω! Αλλά τι να περιμένει κανείς από μια λεσβία και από ένα γκέι? Καλά, δεν υπάρχει κανένα φυσιολογικό άτομο σε αυτή την πολυκατοικία! Πώς δεν υπάρχει! Εσύ! Αμάν, ποιος είναι? Λες να είναι η μάνα σου? Αποκλείεται, κάντε ησυχία. Ποιος είναι? Κυρία Νόρα, η Σούλα είμαι που ανοίγετε, σας παρακαλώ. Αμάν, η Σούλα, μέσα στη μέσα. Ποιος είναι? Είναι μια κοπέλα από τη δουλειά σου, η Σούλα. Θέλεις να σε δει έτσι και να ξεφτυλιστείς? Όχι βέβαια. Τι δουλειά κάνω? Τώρα θέλεις να σου το απαντήσω αυτό? Μέσα, μέσα. Καλημέρα, Σούλα. Καλημέρα σας, κύριε.
κυρία Ντόρα, με έστειλαν από την εταιρεία για να δω αν ο κύριος Κώστας είναι καλά, γιατί δεν εμφανίστηκε στη δουλειά σήμερα. Και η κυρία Σαντρέα έχει θυμώσει. Δεν προχωράει και το έργο. Άκουσε, Σούλα, παιδί μου. Ο κύριος Κώστας δεν είναι καλά. Είναι πολύ άρρωστος. Να πας να πεις στην κυρία Σάντρα ότι σήμερα και για μερικές μέρες δεν θα μπορέσει να έρθει στη δουλειά. Αχ, τι κρίμα, μήπως θα μπορούσα να τον δω. Όχι! Μα γιατί! Γιατί αυτό που έχει είναι πολύ κολλητικό είναι. Μην μου λέτε τέτοια και φοβάμαι, τι έχει καλέ. Είπαμε, έχει μια ασθένεια και πρέπει να μείνει σπίτι. Αχ, για τη μάνα. Για τη μάνα! Καλέ, τι ασθένεια είναι αυτή, φαίνεται επικίνδυνη. Και είναι! Είναι! Είναι πολύ επικίνδυνη. Αρχικά, σου πέφτουν όλες οι τρίχες. Από το κεφάλι! Κυρίως από τα πόδια. Το μουστάκι, λίγο από τα φρύδια. Τι λες βρε ηλίθεια. Α, για σταθείτε, κι εσείς πώς την κολλήσατε. Άτσα, να λαμπεί το ουφό. Εμείς εμβολιαστήκαμε, Χριστό μου, τι θες τώρα. Ο κύριος τι θέλει να κατέβετε, ποιος είναι. Ο κύριος είναι... Ο γιατρός είναι ο κύριος, ο γιατρός. Καλέ, τι γιατρός, αυτός είναι πούστης. Αγιά σου. Στα λόγια μου έρχεσαι. Πολύ πουστική ασθένεια αυτή για τη μάνα. Ναι, φεύγω εγώ τότε και θα μεταφέρω όλα σα μου είπατε. Αντίο και περαστικά σας. Δεν αρχίσαμε καλά. Καθόλου καλά δεν αρχίσαμε. Ναι ρε τρελέ. Ναι, τις βρήκα όλη τη σειρά σου λέω. Έχω τις άκρες μου εδώ, αγόρι μου. Ελληνικότατες είναι. Ήδη είδα την πρώτη στο βίντεο του ξενοδοχείου. Σοκράτη, άντε παιδί μου. Αυτές δεν κυκλοφορούν εδώ. Πάνε Κίνα, Ιαπωνία. Σοκράτη. Ένα όνομα θα σου πω. Σάντρα το Μπούλο. Στην ταινία Επικίνδυνες Εκολλιές 3. Και έχει γυρίσει κι άλλη μία. Με κάτι bisexual. Τους πειρατές της Κολοπαρικής. Αλλά αυτή δεν την πήρα. Σοκράτη, τελείωνε με το τηλεφώνημα, πρε παιδί μου. Ναι, τώρα θεία. Άσε με, φορτώσαν θεία με ρε μαλακά. Θα τα πούμε όταν ανέβω στο Βόλο. Τσάγια του. Sorry, ρε θεία, δουλειές. Άντε, πρε παιδί μου. Θα αργήσουμε. Πρέπει να πάρουμε και ένα κουτί γλυκά, να μην πάμε με αυτή χέρια στα παιδιά. Αλήθεια, δεν μου είπες. Εχθές που σ' άφησα το σπίτι των παιδιών, δεν τα βρήκες. Όχι, δεν είπαμε. Και μετά που πήγες. Γύρισα πίσω, γιατί. Γιατί σαν περίεργα να φερώσουν όταν επέστρεψες. Σοκράτη, άρχισε την παρέλα και δεν μπορώ. Και είδα να βρούμε κανένα ζαχαροπλαστείο και άσε τα πολλά λόγια. Πάμε. Γιαγιά, πού είσαι! Ναι! Τι κάνεις εδώ, καλέ! Δεν βλέπεις! Βλέπω μία ταινία δράσης! Το πιεσόμετρο? Γιατί το έχεις φορές το πιεσόμετρο? Όταν έχει αγωνία η ταινία, μου ανεβαίνει η πίεση! Και κοιτάω πότε θα κάνω σκορ! Τότε, τι θα θες να χάσει? Σκορ θέλω να κάνω! Όχι παμ! Ψιλομαλάκας μας βγήκε αυτό το παιδί. Α, δεν θα συνεννοηθούμε. Καλά, εγώ πάω για τη μια δουλειά. Μείνε εδώ μέχρι να γυρίσω, έτσι. Θες! Θες, λέω! Αλήτες τρομοκράτες! Με πήρε τηλέφωνο. Όπου να είναι φτάνουν. Λοιπόν, τα θυμάσαι όλα αυτά που είπαμε? Δεν θα τα καταφέρω ρε παιδιά, θα ξεφτυλιστούμε! Μην ανησυχείς. Κάθε πράγμα θα τα βγάζεις πέρα, θα λες την εξής φράση. Συγγνώμη για τη σύγχυση, είμαι πολύ συγκινημένη. Και εσύ ρε Γιώργο, όπως είπαμε. Μην ανησυχείς Χρυσό μου, μια χαρά θα πάμε. Ανησυχώ ρε Γιώργο, γιατί και εσένα, αν σου ξεφύγει κάτι, καήκαμε. Βγάλε το αρσενικό που κρύβεις μέσα σου. Ακού να σου πω, γιατί με έχεις κάνει έτσι τόση ώρα. Βγάλε το αρσενικό που κρύβεις μέσα σου και βγάλε το αρσενικό που κρύβεις μέσα σου. Το μόνο αρσενικό που θα βρεις μέσα μου έτσι και με ανοίξεις είναι ο προστάτης μου. Εντάξει!
Να ρωτήσω κάτι. Τι? Μαγείρεψες τίποτα? Παρήγγειλα και μου έφεραν απ' έξω φαγητό όσο εσείς ετοιμαζόσασταν. Αχ, έχω μια κοπεχάνη στο φούρνο όνειρο. Να πάω να τη φέρω. Έβαλε την πρωτεύουσα της Δανίας στο φούρνο του. Εδώ ο Χίτλερ έβαλε στο φούρνο ολόκληρους λαούς. Εσείς σε μια πόλη κόλλησες. Έφτασε! Πού είναι η πίσω πόρτα, ρε παιδιά? Για να βρεις την πίσω πόρτα 11-8-80. Για βρεσί, άνοιξε, περιμένει. Μέσα εσύ, θα σε φωνάξω σε λίγο. Γεια σας! Καλώς την, καλώς την! Μαμά, να σου συστήσω τον Κώστα. Ω, χάρηκα. Και εγώ, παιδί μου. Καλώς την. Περάστε μέσα. Τι θα πιεις, μητέρα? Ένα κονιάκ, ένα βερμούτ? Γιατί κονιάκ, παιδί μου, μνημόσυνο έχουμε. Ένα dry martini. Γιατί όπως λέγεται ότι no κλούνι, no martini, no party. Σ' αρέσει ο Κλούνεϊ, παιδί μου? Σαν ηθοποιός βεβαίως. Από τον καιρό της εντατικής. Πού θα καταλήξεις αν συνεχίσεις να λες τέτοια? Μη μου δίνεις κινητά. Πάω για τα ποτά εγώ. Το νου σου. Λοιπόν, πώς ήταν το ταξίδι σας? Μια χαρά. Η Αθήνα βέβαια είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Κίνηση, δεν βρίσκεις πάρκινγκ. Να, ο Σοκράτης ακόμα ψάχνει να παρκάρει. Ορίστε το ποτάκι σου, μαμά! Είναι εδώ και η μητέρα του Κώστα! Σοβαρά, πού είναι? Είναι στο μπάνιο. Έρχεται. Λοιπόν, Λεβέντη μου, η Ντόρα μου έχει πει τα καλύτερα λόγια για σένα. Καλωσύνητες. Καλησπέρα σας. Μητέρα, θα σου στήσω τη μητέρα της Ντόρας. Χάρηκα. Κι εγώ. Έλα, κάτσε. Εμείς να πάμε λίγο μέσα, να σας αφήσουμε λίγο να το πείτε. Πάμε, Κώστα. Το κρίνεις αναγκαίο? Καλά σου λέει, το κρίνεις αναγκαίο. Είπα πάμε, Κώστα. Λοιπόν, εσείς εδώ μένετε? Έτσι μου είπανε. Τι να πιστέψω, δεν ξέρω. Ορίστε. Θέλω να πω, ναι, ναι, εδώ. Δηλαδή, όταν λέμε εδώ, δεν εννοούμε εδώ, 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 στην Αθήνα, εδώ. Γιατί η Ντόρα μου είπε ότι κάποια στιγμή στο τηλέφωνο ότι μένετε μόνο στην Καλαμάτα. Α, έτσι σας είπε? Έτσι ήταν. Θέλω να πω, ναι, μένω μόνο στην Καλαμάτα, αλλά έχω και μια μικρή γκαρσονιέρα εδώ στην Αθήνα. Και πηγαίνω έρχομαι, ξέρετε, οπότε χρειάζεται για τις εξετάσεις μου. Να δείτε και τον Κώστα. Ποιον Κώστα? Το γιο σας. Μα εγώ είμαι. Ναι, ναι. Καλά, εγώ θα ξεχάσω και αυτά που θυμάμαι έτσι όπως πάει η δουλειά. Το έχετε αδυναμία, μοναχοπέδι βλέπετε. Μα δεν έχετε κι άλλο ένα γιο? Συγγνώμη για τη σύγχυση. Είμαι πολύ συγκινημένη. Τα ξέρω. Δεν μου τα λες και εμένα που δεν τα ξέρω. Μπήκε δόκιμος και έχετε χάσει την επικοινωνία σας. Ναι. Ναυτικός θα είναι, δε. Καλά που έχετε και τον Κώστα να σας συμπαραστέκετε. Ναι, δεν έχουμε κανένα παράπονο. Επικοινωνεί και με μένα και με τον πατέρα του καθημερινά, ανελιπώς. Μα ο άντρας σας δεν πέθανε πρόπερση. Ναι. Αλλά δεν μπορεί να το δεχτεί ακόμα. Κάθε μέρα πάει πάνω από τον τάφο του και του μιλάει. Και μια φορά το μήνα κάνουμε και τραπεζάκι. Μα τι λέτε? Συγγνώμη για τη σύγχυση. Είμαι πολύ συγκινημένη. Σας στενοχώρησα, με συγχωρείτε. Τι μου το θυμίσατε τώρα? Με συγχωρείτε λίγο. Ωραία. Μα συγχωρείτε. Ερχόμαστε, μητέρα. Τι έγινε, μας πήραν να χαβάρι? Πέθανε ο πατέρας μου! Πριν δύο χρόνια! Τώρα το
δεν μου το πες! Για να μην έχεις αυτή την αντίδραση! Τράβα μέσα! Θέλω να το κλάψω! Τι αμαρτίες πληρώνω, Θεέ μου! Να πάω εγώ να την απασχολήσω! Όχι, άσε, θα πάει ο Κώστας! Δεν λογαριάζεις τίποτα λοιπόν, ε! Εγώ έχασα τον πατέρα μου και εσύ τον καβά σου! Λοιπόν κι εγώ δεν συμμετέχω άλλο σε αυτή την κωμωδία! Ναι, τράβα να παίξεις την άγνοια! Πάω να της πω όλη την αλήθεια! Έλα, βρε Σοκράτη, πού είσαι? Α, τώρα βρήκες να παρκάρεις. Μπερδεύτηκες ασθενά. Λοιπόν, στρίψε στο ψυχικατζίδικο και πάρε το δρόμο όλο προς τα πάνω. Εγώ θα βγω στο μπαλκόνι και μόλις εδώ θα σου φωνάξω. Τώρα βγαίνω λίγο στο μπαλκόνι. Ναι, μητέρα, τράβα την μπαλκονόπορτα γιατί κολλάει! Στην άκρη να περάσω! Κώστα, σταμάτα, θα τα καταστρέψεις όλα! Δεν ακούω τίποτα! Εσύ, ρε Γιώργο, δεν μιλάς! Δεν έχω λόγια σε αυτή τη σκηνή. Έλα, ρε Γιώργο, βάλε τα χεράκι, σταμάτα τον! Άλτ! Πολύ βαριά αυτή η κολόνια, βρε αγάπη μου. Και τώρα? Άστον εδώ. Κι αν μπει η μάνα μου στην κρεβατοκάμαρα και αν ρωτήσει που πήγε η πεθέρα. Το πάμε στο δικό μου διαμέρισμα και λέμε στη μάνα σου παίρνεις μια διαθεσία και έφυγε. Τράβα να λέξει το πεδίο. Γεια σου, μαμά! Γεια σου! Και περαστικά, ε! Γεια σου! Έφυγε η μητέρα σου, Κώστα! Ναι, δεν αισθάνονταν και πολύ καλά. Και αν συνεχίσουμε έτσι, ούτε κι εγώ. Γεια σου, γιαγιά! Εδώ μένει η Ντόρα! Όχι, παιδί μου! Δεν μένει καμία Ντόρα εδώ! Αλλά μη σε στεναχωρεί αυτό! Παίρνω να σε φιλέψω κάτι! Όχι, όχι! Ευχαριστώ πολύ! Πού σε ρε, ξάδερφε! Μη σε ξαδέρφη! Καλώς σε βρήκα! Καλώς όρισες, έλα! Να σου συστήσω τον Κώστα! Χάρηκα! Λοιπόν, καθίστε εσείς να πιείτε ένα ποτό μέσα μέχρι εγώ να σερβίρω, έτσι! Ωραία! Μητέρα, έρχομαι σε ένα λεπτό! Ευχαριστώ πολύ, παιδί μου, για όλα! Αλίμονο, βρε μαμά! Κώστα μου, χάρηκα πολύ για την γνωριμία! Θα τα ξαναπούμε σύντομα! Τώρα σύντομα! Εσύ δεν θα φύγεις αύριο και πότε θα σε ξαναδούμε τώρα! Όχι, θα μείνω λίγες μέρες ακόμα! Τι! Εξάλλου και ο Σοκράτης έχει άδεια από τη δουλειά του αυτή τη βδομάδα και έπειτα, Κώστα μου, θα ήθελα να ξανασυναντήσω τη μητέρα σου, να τα πούμε καλή
καλύτερα. Νιώθω ότι εμείς οι δυο ταιριάξαμε. Και εμείς οι δυο τη βάψαμε. Και τα μπουκούν! Exciting and new. Come aboard. We're expecting you. Γιαγιά, είσαι καλά? Μια χαρά! Μη με διακόπτεις, θα χάσω την πρόκυπα. Πάλι περιπέτεια βλέπεις? Όχι, αστυνομικό θρίλερ. Αλήθεια, ποιο? Το E-Killer Chat and Die. Ακίνητος! Αστυνόμαι και ο Γιου δεν άδεξες και έχω στη μύτη σου στην υπόθεση. Φιλακίες. Και καλά, μόνη σου μιλάς? Όχι, στη Φιλενά. Πήγε στην κουζίνα να φέρει τα popcorn. Και της είπα να φέρει και την μπύρα. Καλά, εγώ πάω για ύπνο. Καλή νύχτα. Η φωτογραφία που σου έστειλα μαζί με κάποια άλλα ενδιαφέροντα έντυπα βρίσκονται ήδη σε μια θηρίδα των ΕΛΤΑ και θα ταχυδρομηθούν συστημένα σε ένα γνωστό σου εισαγγελέα, ο οποίος δεν θα αρχίσει να σε κλείσει φυλακή. Ήθελα πάρα πολύ να σου σπάσω τα μούτρα. Πάρει στο κεφάλι! Και τώρα λούζεται η αγάπη μου στο Γουαδαλκιβίρ! Τι θέλεις, παιδάκι μου, πρωί-πρωί? Να μάθω ποιος είμαι! Τη δουλειά κάνω, αν έχω οικογένεια! Λοιπόν, το κανονικό σου όνομα είναι Κώστας Μπάρδας. Ή κατά κόσμο, Κώστας Σάνας. Γιατί έχω δύο ονόματα, κακοποιός είμαι? Περίπου. Σκηνοθέτης είσαι, γι' αυτό έχεις και ψευδόνυμο. Και η οικογένειά μου? Έχεις μια μάνα και έναν αδερφό. Λοιπόν, πήγαινε τώρα έξω, γιατί θέλω να βγω από την ντουζιέρα και τα υπόλοιπα σου τα λέω μετά, εντάξει? Καλά. Άλκη! Τι κάνεις, κοπέλα μου? Πώς μπαίνεις έτσι στα ξένα μπάνια? Συγγνώμη. Κώστα Σάνος. Ωραίο. Περάστε, κύριε Σάνα. Θέλετε καφέ, κύριε Σάνα? Κύριε Σάνα αυτό, κύριε Σάνα εκείνο. Ωραίο. Κύριε Σάνα, κύριε Σάνα. Κύριε Σάνα. Κύριε Σάνα. Κύριε Σάνα. Κύριε Σάνα. Εντάξει. Σάνα είσαι εδώ, τα βράδια μου παίρνω. Ποιος είναι? Η Σάντρα είμαι. Άνοιξέ μου, εσφέ ψεύτη. Ακού να σου πω ότι ποτέ είναι σκηνοθετήσικα. Είσαι πολύ μικρός εσύ για να κοροϊδέψεις εμένα. Αν και δεν σας φαίνεται, για να το λέτε. Τι λες, βρεζόν? Για να σας πω, δεν σας επιτρέπω να μου μιλάτε έτσι.
Εγώ είμαι ο Κώστας Σάνας και δεν σας επιτρέπω να μου μιλάτε έτσι, κυρία. Δεν ξέρω και το όνομά σας. Αχ, άρχισε να ξεχνάει κιόλας. Αυτό θα είναι το δεύτερο σύμπτωμα της για τη μάνα. Ποια για τη μάνα, μωρισούλα κι εσύ. Σου λέει, κάπου το έχω ξανακούσει εγώ το όνομα αυτό τώρα τελευταία. Μη μου το παίζεις εμένα, Μαργίτα Λαμπροπούλου. Αυτά να τα πεις στο Μανουσάκι. Κι αν εσύ είσαι ο Κώστας Σάνας, τρομάρα σου, εγώ είμαι... Η Σάντρα τον Μπούλοκ. Μεγάλη μου τιμή, κυρία τον Μπούλοκ. Θαυμαστής μου είστε. Βεβαίως. Τι γίνεται εδώ, ρε παιδιά. Η κυρία τον Μπούλοκ είναι πρωταγωνίστρια της ταινίας σας, κύριε Κώστα. Μα αυτή είναι σαν... Δεν καταλαβαίνω. Θα σας εξηγήσω. Αυτό είναι από την προηγούμενη συνεργασία σας. Δεν είναι Χάρη Καπότε. Τι κάνει αυτός ο μαύρος. Μα δεν είναι σπουδαίος και εγώ γι' αυτό το κράτησα το βίντεο. Τι γίνεται εδώ. Τι στον πουλό το κάγκελο. Εγώ αυτό που θα ήθελα να μάθω... Ό,τι θέλετε, κυρία Σάντρα, αλλά ιδιαιτέρως. Σουλά, πάμε. Μάλλον δεν ήρθαμε την κατάλληλη στιγμή. Λιποθύμησε. Καλά. Εγώ μπορώ να αλλάξω. Μα καλά, τι δουλειά έχει το Μπούλοκ στο σπίτι σου. Είναι συνεργάτης του Κώστα. Γιώργο. Όχι Κώστα, Γιώργο. Γιώργος, ποιος Γιώργος. Γιώργος, είναι ο έλικος του παλαιοδιαμερίσματος, είναι ο Γιώργος. Ο Γιώργος. Και τι δουλειά έχει αυτό στο σπίτι σου. Έκανε κουπάνα από τη δουλειά του σήμερα και ήρθε από εδώ να πιούμε καφέ. Αλλά τον πήρε χαμπάρι Σάντρα και... Αλλά μια στιγμή εσύ τι δουλειά έχεις εδώ. Α, με στέλνει η μάνα σου να σου φέρει αυτή την πρόσκληση. Σας προσκαλεί εσένα, τον Κώστα και τη μητέρα του για φαγητό το βράδυ στο λόμπι του ξενοδοχείου. Τώρα θα σε σκοτώσω με τόσα ψέματα που λέω. Θα έρθουμε με μεγάλη μας χαρά. Αποκλείεται! Εγώ γυναίκα δεν ξαναδίδομαι και μάλιστα να βγω στον δρόμο έτσι. Ξεχάστε το! Το θέμα δεν είναι να το ξεχάσω εγώ, αλλά εσύ. Το άκουσα αυτό, ε! Δίκιο έχει βρε τώρα μου. Και στο κάτω-κάτω, πώς το παρουσιάζουμε σε αυτά τα χάλια. Που εσείς με καταντήσατε, μην το ξεχνάμε αυτό! Και τι θα πούμε, μωρέ, στη μάνα μου! Θα πούμε ότι την πιάσανε τα αφεντικά της. Και δεν μπορούσα να βγει από το σπίτι. Εκεί θα κολλήσουμε. Τέλος πάντων, πάμε και ο Θεός βοηθός. Μπορεί με τις αμαρτίες που έχετε εσείς. Δεν βλέπετε τον Θεό, ούτε βοηθό πιστολάκι. Έγινε απειρησίαστος. Δεν τρώει, δεν μιλάει, πίνει πολύ. Δεν ξέρω πού θα φτάσει αυτή η κατάσταση. Έχει φύγει τόσες μέρες από το σπίτι για να σηκώ. Εδώ δεν είναι, άρα θα είναι στο εξωτερικό. Και γιατί να είναι εδώ. Εμένα με κατέληψε οριστικά από τότε που ήθελα να μείνω μαζί σου. Εγώ δεν είχα τίποτα άλλο κοινό μαζί του, παρά μόνο. Το παιδί. Άκου, η μανία του να κάνει παιδί δεν είναι τυχαία. Δεν ξέρω αν σου τα έχει πει. Εγώ το ξέρω από παιδί. Έχω γνωρίσει την οικογένειά του και ξέρω καλά τι τραβάει η μάνα του από τα παιδιά. Άσχημα, παιδικά χρόνια που δεν έχουμε συνεννόηση. Ήθελα ένα παιδί για να διοχετεύσει την τυφερότητα και την αγάπη που έχει από τον πατέρα. Όταν ήμουν παιδί, είχα κρύψει ένα ήλιο. Να έχει ο δρόμος μου φως. Σοκράτης από το μεσημέρι.
Δεν λες καλά που ήταν ταραγμένη η μαμά σου και πέρασε στον ντουκ την απουσία της δικιάς μου. Ναι, ευτυχώς. Και δεν μου λες πού σηκωθήκανε να πάει μέσα στη νύχτα. Πάει λέει να βρει ένα καλό detective και θα έρθουν από εδώ αύριο μαζί. Α, κατάλαβα. Πάλι κόσμο θα έχεις. Ναι, τι να σου λέω. Τέλος πάντων, πάω να ειδοποιήσω τον Κώστα να πάει καμιά βόλτα. Λοιπόν, εσύ αύριο στη θέση σου, ε. Δεν μου λες τώρα μου. Θα πάει μακριά αυτή η βαλίτσα. Έχω και ένα έργο να τελειώσω. Κι εγώ ένα μαγαζί να διευθύνω. Αλλά δεν κάνω έτσι. Ναι, αλλά εσύ το κάνεις τη μαμά σου. Και εσύ για το μανάρι σου. Άντε, καληνύχτα. Καληνύχτα. Και καλό ξημέρωμα. Παρακαλώ. Κυρία Ντόρα είναι εδώ. Όχι, δυστυχώς λείπει. Περάστε αργότερα. Ξέρετε, έχω δεχτεί με τη μητέρα της. Μπορώ να περιμένω. Δυστυχώς όχι, γιατί πρέπει να φύγω. Μα ξέρετε. Πολλά δεν ξέρω, κυρία μου. Δεν θα μου λείψει αυτό που θέλετε να μου πείτε. Χαίρετε. Μα εγώ σημαίνω με τον Εκίλε. Δεν πάνε συνέλευση και το χάνει μπαλέκτε, άνθρωπέ μου. Άντε ξαφρωτώσου μας από εδώ πέρα. Με καθυστέρησε ο βλάκας, θα πούμε. Εδώ, μωρή Μούτζα. Εσύ, γιατί σε βρίσκω συνέχεια μπροστά μου. Βρίσκε κανένα μπροστά σου, χρυσή μου. Όλους πίσω θα τους βρίσκεις. Τι δουλειά έχεις στο σπίτι του Σάνα. Εσύ ευθύνεσαι για τις απουσίες του από τα στούντιο. Πώς δεν το είχα πάρει χαμπάρι. Κοίτανε όλα μπροστά στα μάτια μου. Για να βρεθεί κάτι αγάπη μπροστά στα μάτια σου, πρέπει να είναι κολλημένο στο ταβάνι. Στα μούτρα σου, καλή μου. Μου έγινε και στάρ η μπακατέλα. Φυσικά. Έγινα στάρ με την αξία μου. Ποια αξία σου, μωρή? Ο Καρνέλος με τα ερωτικά ξενοδοχεία δεν σε έβγαλε στο γυαλί. Εγώ ούτε εξόψεως δεν τον ξέρω τον άνθρωπο. Φαίνεται θα σου να μπρούμητα όταν γνωριζόσασταν. Αχ, φτωχό παιδί. Ακόμα δεν το έχεις ξεπεράσει που σου φάγα εκείνο τον πρώην κόμενο, ε. Τι φταίω. Τυφλώθηκε από την ομορφιά μου. Τυφλώσταν καλή μου από πριν, αφού επέλεξε το 1,60 από το 1,85. Τα ακριβά αρώματα μπαίνουν σε μικρά μπουκαλάκια. Και τα ούρα επίσης. Αυτό ήτανε. Ετοιμάσου να πεθάνεις. Σου είπε ο Χάρος πριν από 10 χρόνια. Αλλά δεν τον άκουσες. Λείψανο, ελείψανο. Αμάν, η μάνα της Ντόρας. Ποια? Σκάσε και πρόσεξε, μη μας πάρουνε χαμπάρι. Εγώ είμαι κυρία. Ναι, στα πρώτα 5 λεπτά της κάθε γνωριμίας. Νομίζεις πως δεν το έμαθα? Ανοίγω και ο Θεός να βάλει το χέρι. Για σένα. Αυτό θα πει άμεση ανταπόκριση. Εσύ κεντά στη σένα. Τι θα θέλετε, αγίοι ηγούμενοι? Καλημέρα, αδερφή. Καλημέρα, πάτερ. Σε μένα μνημόνι, δεν βλέπεις. Είναι ο Κωνσταντίνος μέσα? Όχι, και εγώ θα το ψάχνω. Θέλετε να το ψάξουμε μαζί? Σκάσε, μωρή. Δεν είναι εδώ πάτερ ο Κωνσταντίνος. Σε κανένα δύο θα επιστρέψει. Περάστε μέσα. Ωραία, πού ξέφυγε αυτός? Από το άγγιγμα ψυχής. Δεν ξέρω για το χέρι του Θεού. Αλλά αυτού θα είναι στάνταρ θαυματουργό. Είδες κάτι δάχτυλα? Τα δάχτυλα πρόσεξε εσύ. Και τα πιο μακριά μέλη, άλλος έχει την ειδικότητα. Εσείς, πάτερ, τι τον θέλετε τον Κώστα? Είμαι ο αδερφός του και θα ήθελα να του μιλήσω. Θα αργήσει λίγο. Θέλετε να πάτε στον ξενώνα? Να αρνηθείτε. Τι λες, βρε? Για να είναι πιο άνετα. Θα κόρεσω μέσα στη λαλάκα ο άνθρωπος με την γελεπία και το τουρπάνι στο κεφάλι. Σκάσε, θα ξεφτυλιστούμε. Όχι, ευχαριστώ.
Έτσι κι αλλιώς εγώ δεν αποχωρίζομαι ποτέ το Άγιο ετούτορά σου. Αχ, γιατί? Με κρατάει ανεπηρέαστο από κάθε πειρασμό. Και σε συνδυασμό με πολλή προσευχή, με βοηθάει να συγχωρεθούν οι αμαρτίες μου. Ωραία τα λέει. Μη μασάς. Τα ίδια έλεγα και εγώ στην ταινία το μοναστήρι να είναι καλά και μετά. Α, σε ξέρω. Θα πιείτε κάτι? Ναι. Έχει ξεραθεί ο λαιμός μου. Ένα νεράκι, ένα χυμό. Ένα whisky on the rocks. Διπλό. Ευχαριστώ. Σκέφτεσαι αυτό που σκέφτομαι? Τι θα γίνει, θα μου το φας και αυτόν? Μην ψάχνεσαι για καυγά. Η περίπτωση είναι δύσκολη και ο τύπος νηστικός καιρό. Έχει ψωμί για όλους. Επίσης, έχει κεράσο. Λύνεται αυτό. Με τη βοήθεια της Σούλας και μπόλικο ουίσκι. Το μόνο που χρειάζεται είναι τόπος και χρόνος. Στείλ τον καμιά βόλτα και δώσ' του ραντεβού μετά από κάνα δύο ώρο. Πού, εδώ? Δεν γίνεται. Εδώ τότε πού? Σπίτι μου. Εντάξει. Άγιε πατέρα, με πήρε ο Κώστας στο κινητό και μου είπε ότι θα αργήσει να γυρίσει αρκετά. Θέλετε να γυρίσετε σε κανένα δύο ώρο? Πολύ καλά. Θα πιείτε ουίσκι μου και... Μόνο που, επειδή εγώ μένω από πάνω, θα θέλατε να έρθετε από πάνω να περιμένετε να μην τα παίξω. Μάλιστα. Όπως επιθυμείτε. Εγώ έκανα ό,τι έπρεπε. Τώρα σειρά σου. Μην ανησυχείς. Τον έχουμε στα δίχτυα μας. Ανησυχείς εν τη ενώση. Και όπου θέλει, ας τον χω. Δεν μπορώ να καταλάβω ποιος ήταν αυτός που έδειξε τον κύριο Βενιέρη από το σπίτι μου. Κακή κακός. Καλύτερα, γιατί αν καταλάβατε. Βρε μαμά, θα έκανε και αυτός λάθος στον όροφο τώρα, δεν καταλαβαίνεις κι εσύ. Μήπως τελικά έχει πρόβλημα αυτό το ζαζέ. Μπορεί, δεν ξέρω. Τι να σου πω. Ευτυχώς πάντως κλείσαμε καινούργιο ραντεβού και τα συζητήσαμε. Αρχίζουν αμέσως οι έρευνες. Καλά, ο Σοκράτης δεν έχει δώσει καθόλου σημεία ζωής, σωστό? Τίποτα. Και πρέπει να πάω στο Βόλο και να βρω έναν τρόπο να πω τα νέα στη μάνα του. Δεν έχω δει και αυτή τη συμπεθέρα και με να σκάσω με όλα αυτά. Α, αυτό ναι. Καλά, κοίτα, θα κανονίσω να φάμε μαζί όλη το βράδυ και να τα πείτε. Αχάτε, παιδί μου, να πούμε και καμιά κουβέντα, να ξεχαστώ λίγο. Πάλι τα ίδια. Είπαμε όχι. Για τελευταία φορά. Αν δεν το κάνεις, δεν θα την ξεφορτωθούμε. Λέμε όχι. Αν δεν το κάνεις, θα φύγω από το σπίτι. Όλο υποσχέσεις είσαι. Αν φύγω από το σπίτι, θα πεθάνεις της πείνας. Θα παραγγέλνω delivery. Βρε, ούτε καφέ δεν θα πίνεις. Γιατί? Γιατί ξέρεις που είναι ο καφές και η ζάχαρη. Όχι. Μπράβο. Λοιπόν, άκου. Νίκιασα ένα μηχάνημα με ασύρματο ακουστικό. Λοιπόν, θα το βάζεις στ' αυτί σου και θα σου λέω εγώ τι θα λες στη μάνα μου. Και θα πιάσει αυτή η φάμπρικα. Βρε, είμαι νεγάκι τόσα χρόνια. Πώς νομίζεις ότι κάνει πρωινάδικο, ε? Και είσαι βέβαιη ότι θα δουλέψει αυτό? Όπως σε βλέπω και με βλέπεις, με διαβεβαίωσε η Σούλα. Άλλωστε, έχει κάνει το ίδιο κόλπο σε μια παράσταση στο Δελφινάριο. Ήρθε. Καλησπέρα, αδερφέ. Γιατί μου το χαλάς? Καλησπέρα σας. Περάστε. Να μην κι εγώ. Περάστε, καθίστε. Λοιπόν, πώς σας φάνηκε η Αθήνα? Ανυπόφορη όπως πάντα. Ξέρετε, προσκύνησα και στην εκκλησία του Αγίου Χαραλάμπους εδώ κοντά. Το αντίστοιχο μοναστήριο όταν γιόρταζε η χάρη του. Έκανε 50.000 ευρώ σε ένα weekend. Μεγάλο το όνομά του. Βέβαια. Τέτοια λεφτά μόνο τα μεγάλα ονόματα βγάζουν. Ο Άγιος Χαράλαμπος, άντε και κανένα δυο ακόμα. Α, κανένας Ρέμος, κανένας Πλούταρχος. Θα πιείτε κάτι?
Όχι, όχι, ευχαριστώ. Α, σας παρακαλώ, επιμένω. Έχω ένα ουίσκι 10 ετών, θα πιούμε ένα. Καλά, αφού επιμένετε, και ένα νεράκι παρακαλώ. Σάντρα, αμά! Πορεία, πρόσεκτη με! Δεν πειράζει. Πώς δεν πειράζει. Πηγαίνετε λίγο στο μπάνιο να το βγάλετε. Θα το πατήσω λίγο με το σίδερο. Μα δεν, ναι. Επιμένω. Και το που κάνεις, ε. Και το παντελόνι. Υπόλοιπα σε λίγο, ε, στεγνώμη. Πολύ αργούν να στεγνώσουν αυτά τα ρούχα. Και μετά από αυτό το μικρό ατύχημα, μπορούμε να πιούμε ήσυχα το ουισκάκι μας. Αλήθεια, είστε ζευγάρι? Όχι! Κρίμα! Θα ταιριάζετε τόσο εσείς οι δύο. Αυτό ούτε για αστείο. Πού σκατά είναι αυτός ο Γιώργος? Άντε βρε! Είναι λίγο στην κρεβατοκάμαρα, έχει πάει και φρεσκάρεται λίγο η συμπεθέρα. Δώσε μου λίγο το παλτό σου και πέρασε μέσα εσύ και θα πάω εγώ να τη φωνάξω, μαμά τη συμπεθέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, πώς είστε σήμερα, νιώθετε καλύτερα? Μια χαρά. Ξέρετε τώρα όσο περνάνε τα χρόνια. Μια χαρά. Ξέρετε τώρα όσο περνάνε τα χρόνια. Ναι, ναι, ξέρω, ξέρω. Και εγώ δυστυχώς θα φύγω απόψε. Δεν κατάφερα να μείνω περισσότερο να χαρώ τα παιδιά λίγο. Δεν πειράζει. Ίσως κάποια άλλη φορά. Δεν πειράζει. Ίσως κάποια άλλη φορά. Yes! Εσείς θα μείνετε καιρό. Δεν ακούω. Λέω, εσείς θα μείνετε καιρό. Θα δείξει! Ένα, δύο... Μέρες! Μισό λεπτό να ειδοποιηθώ από το κοντρόλ. Τι λέτε? Θα δείξει! Θα δείξει! Θα δείξει! Αλήθεια! Για πείτε μου τώρα που δεν είναι μπροστά τα παιδιά, τι είπατε στο γιο σας όταν μάθατε ότι γνώρισαν την κόρη μου μέσα στο σινεμά?
Εκεί που δεν φαντάζεσαι, κρύβεται η αγάπη. Σε μέρη που δεν έψαξες και που δεν πήγε όμως. Αχ, πολύ ωραίο. Εγώ πάλι την απέτρεψα να το ξαναδεί. Γιατί δεν ήξερα τι άνθρωπος είναι ο γιος σας. Αποβιβάζω σύνταγμα και ανεβαίνω Βασιλής της Σοφίας προς Χίλτον για επιβίβαση, over. Ψιλοχαμένα τα έχει συμπεθέρα. Αλήθεια! Εσείς δεν τον αποτρέψατε να ξαναβγεί με την κόρη μου. Τι πάθατε? Βουίζουν τα αυτιά μου! Τι με ρωτήσατε? Λέω, εσείς δεν τον αποτρέψατε να μην ξαναβγεί με την κόρη μου. Σου έχω τυφλή! Σου έχω τυφλή εμπιστοσύνη! Σου έχω τυφλή! Σου έχω τυφλή εμπιστοσύνη! Βλέπω έχετε πολύ καλή σχέση με το γιο σας. Μπράβο, αυτό είναι καλό. Εμένα πάλι δεν μου λέει τίποτα αυτό το άτιμο το πλάσμα. Από μικρή δηλαδή, έτσι ήτανε. Αλήθεια, για πείτε μου. Μήπως σας είπε πως πιάσανε πρώτη φορά την κουβέντα? Τι της πρωτοείπε? Όχι, δεν είναι. Άντε, άλλο ένα. Όχι κι άλλο ένα. Σε λίγο δεν θα ξέρουμε τι λέμε. Ο στόχος μας είναι να μην ξέρουμε τι κάνουμε. Πώς είπατε, ωραία μου, τη σπίτις? Να βρε, ο άνθρωπος έχει γούστο. Τη σκοτία στο στομάχι του έχει, όχι γούστο. Αλλά εγώ θέλω να του έρθει μια ξαφνική απέλαση και να είσαι μπροστά του να γελάμε. Σκάσε, Μπάζο. Αλήθεια, κυρία μου. Εσείς τι δουλειά κάνετε, δεν ρώτησα. Α, εγώ ασχολούμαι με το θέαμα. Με την ψυχαγωγία. Α, κάνετε σοου δηλαδή? Ναι, πρόπερση με κάλεσαν να πάρω μέρος στην οντισιόν για το πολύ την Κυριακή του Αρναούτογλου. Αλλά δυστυχώς μόλις είχα βγει από το νοσοκομείο και δεν πήγα. Και πήρανε τη Μαρία τα χουσαλά, ε? Όχι, την Κλάρα. Τουλάχιστον η παναρόφησή της κρατάει ακόμα. Έχετε κάτι? Σας βλέπω λίγο αγχωμένη. Όχι, εντάξει. Πηγαίνετε να τους χωρίσετε, γιατί σε λίγο οι τσόντες του Φίλμετ μπροστά τους θα είναι παιδικό πρόγραμμα. Θα τρελαθώ. Τι λέγε για παιδί μου? Μίλησε για το γουγουλίνι. Κοίτα μωρή πατσούρα τα μούτρα σου πρώτα. Έχει μαλάκινση. Μην της δίνει σημασία. Α, καλά. Εμένα με συγχωρείτε για λίγο. Εγώ πρέπει να κάνω ένα τηλεφώνημα τώρα! Στοπ! Η γυναίκα δεν είναι πολύ καλά. Μωρή, της λέει ο προγονόμος. Ξέρεις τι είναι αυτό? Και τι απαντάει η καρδιά? Τι? Α, κύριε τρογονόμενε, μου κάνετε αρκωτές! Καλό, καλό! Πολύ στην καμάρα, είμαστε βρε παιδιά, θα βάλω λίγο μουσική. Amen.
Μην με αφήσεις να φαντασιωθώ εσύ, αμέσως θα μου το χαλάσεις. Συγγνώμη λίγο, μητέρα, έρχομαι αμέσως. Συγχωρείτε, κυρία μου. Ποια είσαι εσύ πάλι? Εγώ είμαι η μνήμη σου που είχες απολέσει και μπήκα σφήνα στη σκηνή. Γιατί τα έχει σχέση. Πολύ μικρή μνήμη έχω. Χρυσόψαρο είμαι. Η μάνα της Δώρας. Πότε ήρθε η μάνα σου? Κώστα, θυμάσαι! Ποια είμαι εγώ? Η Αμαλία του παραπέντε. Ποια είσαι εσύ, τώρα η κοπέλα μου είσαι. Μπορώ να μάθω τι συμβαίνει εδώ μέσα? Λοιπόν, άκου. Το βράδυ που με περίμενε στο σπίτι για... ήπιες πολύ. Μετά ήρθε η μάνα μου νωρίτερα και ήρθε στο σπίτι να μας βρει. Εσύ της την έπεσες. Η μάνα μου σε χτύπησε και έφυγε, αλλά πριν σε χτυπήσει σε είδε. Τότε εγώ παρουσίασα τον Γιώργο για Κώστα και σένα για μάνα του. Ωραία, μπλέξιμο. Και τώρα? Τώρα έξω είναι ο αδερφός σου και προσπαθούν να τον στριμώξουν η Σάντρα με τον Γιώργο. Πάρε γλέντια. Μπορείς να βοηθήσεις. Θα προσπαθήσω. Κυρία Σάντρα, ξεχάσατε το κινητό σας. Κώστα, γιατί είσαι έτσι? Κάνουμε πρόβα για κάτι καινούριο που θα γυρίσουμε και θα παίξω και εγώ σε ένα ρόλο έκπληξη. Αλλά εσύ σιωπή! Εντάξει, εγώ τάφος! Αγιά σου! Αυτό που είπες! Εσύ τάφος! Γιατί έτσι και κάνεις κανένα λάθος και πεις καμιά κοτσάνα, βλέπεις την κυρία? Ναι! Τότε εκείνη τάφος! Πώς κυκλοφορείς έτσι άβαυτη, παιδί μου, στον δρόμο? Τράβα μέσα να βαφτείς, τράβα μέσα! Δεν βλέπεις εμένα! Έλα! Έλα να ρεώνουμε! Σε εσάς το λέω, μπουλούκι! Να σας πω λίγο. Έλα εδώ, μωρή Καρλώτα. Τι είναι αυτά που κάνεις? Κώστα,
Είσαι καλά. Α, καλύτερα από ποτέ. Λοιπόν, μάζεψε τα νύχια σου, μη σκίσεις κανένα καλσόν. Μα... Δεν θέλω, μα. Άντε μην αρχίσω τις μάπες, σύνδεθε. Α. Ε, πού πας εσύ, για να δω. Επιτέλειως με θυμήθηκες. Μη μου το παίζεις εμένα, Ντίβα, γιατί θα εισηγηθώ να γυρίσεις τον Άταν τα νιάτα δυο φορές παρέα με τον Κουσγούνι. Γρέτσο! Λοιπόν, συμμαζέψου να σώσουμε την κατάσταση και αύριο πάμε κανονικά τις σκηνές που έχουν απομείνει. Καλά, καλά. Είσαι καλά, συμπεθέρα. Νιώθω το δεξί μου χέρι και το δεξί μου πόδι πολύ μου διασμένο. Ωχ, τι φάγαμε τη γυναικούλα. Τι γίνεται εδώ. Τίποτα, απολύτως. Όλα καλά. Ο νεαρός μου το μποξεράκι. Είναι ο γιος μου. Ο Νίκος. Νικόλας. Σκάσε Νικόλα, ε. Και γιατί τον κυνηγούν οι μη γυμνό μέσα στο σαλόνι, ο Κώστας και η κυρία. Γιατί. Ο Νίκος, ο Νικόλαος είναι μοναχός. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Ε, ναι. Αν το ξέρετε. Όχι, έλεγα μήπως δεν το ξέρετε, μήπως το ξεχάσατε. Δεν με βοηθάτε. Κάτσε να δούμε. Το έχω. Ο Νικόλαος προσπαθεί να αποθήσει τους πειρασμούς. Αυτοί οι δύο ενσαρκώνουν τους πειρασμούς. Και τώρα που ο Νικόλαος κατάφερε να τους αποθήσει, θα το μαστιγώσουμε κιόλας για να εξαγιστούν και οι προηγούμενες αμαρτίες του. Εξακολουθώ να μην καταλαβαίνω. Δες και κανένα κόδι κατά Βίντσης η πεθέρα. Τόσο ξύλο έφαγε ο Πολμπέτα, νήματον πια. Μου έκανε το σύλλα. Αχ, κούκλος. Σκάσε. Σκάω. Εντάξει κυρία μου, φτάνει. Μα δεν το κάνω για τους έξω. Κωνσταντίνε, τι χάλια είναι αυτά. Δεν κοιτάς τα δικά σου τα χάλια. Τι θες ρε μαλάκα. Γιατί είσαι ντυμένος έτσι. Γιατί είμαι ντυμένος έτσι. Για να σώσω τη σχέση μου. Εσύ τι θες εδώ. Εγώ ήθελα να σου μιλήσω. Να μου μιλήσεις. Τι να μου πεις ρε ξεφτυλισμένα. Ότι ήταν να πεις το είπες με την απουσία σου. Εγώ δεν ήθελα. Ούτε εγώ ήθελα. Να σε ξαναδώ μπροστά μου. Αλλά ο πατέρας μας ρε. Ο πατέρας μας. Δεν μπορούσα να βγω από το μοναστήρι. Καταλαβαίνε. Ούτε στην κηδεία του δεν ήρθες. Και εκείνη η μάνα μας. Πόσο καιρό έχει να σ' ακούσει, ρε. Δεν... Που πέφτει ο τάφος του, ξέρεις. Για να βρεις τον έκλειπόντα 1880. Sorry. Όταν αποφάσισα να αφιερωθώ στο Θεό, δεν ήξερα πόσο πολύ θα στενοχωρήσω τους ανθρώπους. Λυπάμαι πολύ. Ξανά την περούκα σου και έλα μέσα. Αγάπη μου, ήσουν καταπληκτικός. Αφού βλέποντάς, ανατρίχασα. Γεσούλα, γιατί θα μας πάρουνε χαμπάρι.
Αγάπη μου, είσαι καταπληκτικός! Τι κάνεις ρε μαλάκα, σε με κάτω να πούμε! Εγώ δεν θα πάρω πόνους, με το παράπονο θα μείνω! Ρέιντε να χαθείς από εδώ πέρα! Μάθανε πως φιλιόμαστε! Ψήτ, λεβέντη! Τι είναι πάλι! Εγώ την κάνω μόρτικα, άντε και με τη Νίκη! Γιατί? Εμένα και στάρ μου πάνε, μα αυτό είναι καμαλίκι! Κοίτα λεφτά που δίνουν, εγώ άλλο δεν μένω! Με τούτα εδώ τα ψίχουλα δεν γίνεται, δεν βγαίνω! Α, η Μπακοδί μου! Κωνσταντίνε! Τι βάψαμε! Ο ανώμαλος! Μαμά! Ώρα θα γίνει του ασφαλιστικού! Ο ανώμαλος είναι συμπεθέρα! Ο ανώμαλος! Δώσε μου κάτι ρε παιδιά να τους κάνω αέρα της γυναίκας! Έχει δύσπνοια! Να βγάλω την κοιλώτα μου! Δεν μας κάνει! Κράτα την ασύρη στο χώρο! Σπάγγι, τι βάψαμε! Σε μένα μιλάτε! Μαμά, να σου εξηγήσω! Έχει γίνει μια μεγάλη παρεξήγηση! Έχει γίνει! Ο Κώστας δηλαδή! Αυτός είναι ο Κώστας! Ποιος είναι ο Κώστας, ρε παιδί μου! Παιδί μου, νιώθω ότι πεθαίνω! Γι' αυτό θα σου πω όλη την αλήθεια! Αυτός απλά δεν ρίχτηκε σαν μ' είχε ανταμώσει! Της μοίρας μας ήταν γραφτό για να με φυστικώσει! Άνοιξε πέτρα. Να κλειστώ. Ήλιος να μη, ήλιος να μη με βλέπει. Αντί για νύφη πρέπει. Άνοιξε πέτρα για να πω. Χάνω τον άντρα που αγαπώ. Δηλαδή για να καταλάβω τώρα τι έχει συμβεί! Ο Κώστας έχει πάει και με μένα και με τη μάνα μου! Και μετά σου λένε ότι η παπακαλιά της γράφει υπερβολές. Απ' τη ζωή όλα βγαλμένα. Θα σε φάω ρε! Σε έντια πατεώνα! Και μου έλεγες πως εγώ είμαι η μοιραία γυναίκα στη ζωή σου! Πως εγώ είμαι το τρίτο πρόσωπο του ζευγάρι!
Δηλαδή για να καταλάβω τώρα τι έχει συμβεί. Ο Κώστας έχει πάει και με μένα και με τη μάνα μου. Και μετά σου λένε ότι η παπακαλιά της γράφει υπερβολές. Απ' τη ζωή όλα βγαλμένα. Θα σε φάω, ρε! Δηλαδή για να καταλάβω τώρα τι έχει συμβεί. Ο Κώστας έχει πάει και με μένα και με τη μάνα μου. Και μετά σου λένε ότι η παπακαλιά της γράφει υπερβολές. Απ' τη ζωή όλα βγαλμένα. Θα σε φάω, ρε! Σέντια, πατεώνα! Και μου έλεγες πως εγώ είμαι η μοιραία γυναίκα στη ζωή σου. Πως εγώ είμαι το τρίτο πρόσωπο στο ζευγάρι. Τι ανηθικότητα υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο, Ζέκη. Δηλαδή, μόνο εγώ σου γείτωσα. Ένα, ρατσιστή. Συγγνώμη για τη σύγχυση. Είμαι πολύ συγκινημένη. Αστυνομία! Ψηλά τα χέρια, κίνητη! Στο λιμοκράτηση, μην κουνηθεί κανείς. Κύριε Γεωργίου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μα τι! Να μην μιλάει κανείς. Έχουμε βάσιμες πληροφορίες ότι ανάμεσά σας βρίσκονται τρομοκράτες και θα με ακολουθήσετε όλοι στο τμήμα. Εμένα αυτός ο επιθεωρητής κάτι μου θυμίζει. Κύριε Φεριδά, βρέθηκε αυτό κουτί με καζάκια και ερωνιακούς μηχανισμούς. Μα αυτά είναι... πώς? Θα τα βρούμε όλα, πουλάκια μου. Για περάστε όλοι ένας-ένας στην κλούβα. Βάλτε τους χειροπέδες. Στη μικρή, στη μικρή η πιτσιρίκα. Πιτσιρί, πιτσιρίκα θα ρωτήσω. Όχι, βοήθεια! Σε συναντάω και δεν σου παίρνω ούτε λέξη ούτε κουβέντα. Κι ύστερα χάνομαι, δεν ξέρω πού να πάω. Μα εγώ σε πάω, σε θέλω, σε γυρεύω. Όπως γυρεύει ο χειμώνας ένα χιόνι. Αναρωτιέμαι αν τα αστεία μου είναι κρύα. Όταν το άσασε σε βλέπω και το αίμα μου παγώνει. Για όλα φταίει το άντζαζε. Συναντάω πάλι καρδιά μου σαν κοντέρ. Τρελαίνεται και σπάω. Για όλα φταίει το αντζάσερ. Σαν ψάρι μες στη γυάλα. Πάλι κι αλλού ξεκίνησα να πάω. Μα πάλι πήγα κι άλλα. Κώστα! Πού είσαι ρε Κώστα? Έτσι που δέχεσαι ένα φίλο που έχεις πόσο καιρό να τον δεις? Κώστα! Γρηγόρη! Α, η Παναγιώτα! Εδώ μένεις. Όχι, εδώ μένει ο Κώστας, αλλά μάλλον λείπει.
Ο Κώστας, αφού ο Κώστας μένει κάτω, στον πρώτο. Χτύπησα, αλλά δεν είναι μέσα και ανέβηκα πάνω να δω μήπως ξέρουν που είναι. Στον πρώτο, καλά κι εγώ τι πάτησα. Αχ, καλά, αυτό θα σας έπρεπε να έχει πρόβλημα. Τέλος πάντων, ας πάρουμε κάτι μία που ήρθαμε στο ξένο σπίτι. Πού να ψάξουμε? Ξέρω. Πάγω από εκεί, εσύ από εδώ. Και πώς θα περνάς στην Κρήτη? Τρέχω συνέχεια. Δουλειές, ε? Με φούντες που λένε. Α, και στο γάμο σου? Εάν υπάρχει συμβιβασμός και κατανόηση στο ζευγάρι. Εάν υπήρχε στο γάμο συμβιβασμός, η Εύη Βατίδου θα παρουσίαζε μαζί με τον Κούγια και το ρωτοδικείο. Εσύ πώς θα περνάς? Τώρα που σε βλέπω καλύτερα. Δύσκολα. Πολύ. Δεν κατάλαβα. Εγώ τώρα κατάλαβα τι μου έχει λείψει 5 χρόνια που είμαι με την Κατερίνα. Ναι, κοίταξε, επειδή δεν έχει τίποτα εδώ πέρα, δεν πάμε στην κουζίνα να δούμε μήπως έχει τίποτα. Ναι, και δεν πάμε. Πού είναι η κουζίνα όμως? Δεν ξέρω. Πάω από εδώ, πήγαινε και από εκεί να τη βρούμε. Άντε, να δούμε. Φυσαλίδες μιλάνε. Μπαμπάτσα. Απόψε με πιάνει εκείνη η βλακεία. Κάτι όμορφο μες στην καρδιά να νιώσω. Και παίρνω σβάρνα όλη την πολυκατοικία. Σε κάποιον όροφο μήπως σε ανταμώσω. Σε ποιο διαμέρισμα τον κόσμο σου να πίνεις? Στο ρετυρέ μήπως να σε αναζητήσω. Κι ας ξέρω πως όταν την πόρτα σου μ' ανοίξεις, τα συναισθήματα μου δύσκολα πολύ θα συγκρατήσω. Για όλα φταίει το άντσαζερ. Εκεί σε συναντάω πάλι καρδιά μου σαν κοντέρ. Τρελαίνεται και σπάω. Για όλα φταίει το άντσαζερ. Σαν ψάρι με στη γυάλα πάλι κι αλλού ξεκίνησα να πάω. Πάλι πήγα για λαγιά, όλα φταίει το άτσασερ. Εκεί σε συναντάω πάλι καρδιά μου σαν κοντέρ. Τρελαίνεται και σπάω για όλα φταίει το άτσασερ. Σαν ψάρι με στιγμή.